Ο Πρωθυπουργός πριν δύο μέρες μας είπε ότι η Ελλάδα δεν πρόκειται να γίνει μπανανία. Εγώ θα απαντήσω ότι επί 40 χρόνια έκαναν τα πάντα όλες οι κυβερνήσεις για να γίνει μπανανία η Ελλάδα. Και έγινε μπανανία. Θέλετε απόδειξη? Η τεράστια ακρίβεια που ρημάζει την αγορά και τα νοικοκυριά και κανείς δεν μιλάει και είμαστε πρώτοι πανευρωπαϊκά. Έγινε μπανανία η Ελλάδα. Δεν χρειάζεται να την κάνει η Νέα Δημοκρατία. Αν δούμε τους μισθούς στην Ελλάδα, οι Έλληνες στο εισόδημά τους είναι το top 10 των χαμηλότερων ετήσια αμοιβόμενων. Ουσιαστικά είμαστε προτελευταία, αν δεν κάνω λάθος, στο εισόδημα σε σχέση με τους Ευρωπαίους. Έγινε μπανανία, κύριε Πρωθυπουργέ, η Ελλάδα. Ξέρετε γιατί? Να σας το ξαναπώ ακόμη μια φορά. Διότι η χώρα μας έχει παραπευθεί στο Δικαστήριο το Ευρωπαϊκό για μη παροχή επικοινωνιμένων χαρτών για πλημμύρες, μια ιστορία του 18 επί ΣΥΡΙΖΑ και συνεχίστηκε επί της δικής και κυβέρνησης. Έγινε μπανανία η Ελλάδα. Ξέρετε γιατί, κύριε Πρωθυπουργέ? Και την κάνατε μπανανία. Γιατί ακόμα μαζεύουν γενετικό υλικό των παιδιών μας στα Τέμπη. Έγινε μπανανία η Ελλάδα, κύριε Πρωθυπουργέ, παρά τις προσπάθειές σας. Ξέρετε γιατί? Διότι καλείτε τον Ερντογάν εδώ όταν ο Φιντάν μιλάει για μειονότητα στα Δωδεκάνησα. Έγινε μπανανία η Ελλάδα, κύριε Πρωθυπουργέ, παρά τις προσπάθειές σας. Περί του αντιθέτου, γιατί? Διότι πολύ απλά, ενώ δεν έχουμε παιδεία, έχουμε αντιορθόδοξη παιδεία. Έχουμε ως τα όρια του ανθεληνισμού παιδεία. Στα όρια, αν θέλετε, σχολεία να πέφτουν σουβάδες, να πέφτουν ταβάνια. Εσείς το μόνο που σας ενδιαφέρει, μέχρι το Δεκέμβριο, όπως λέει ο τύπος, να φέρετε τον γάμο τον ΛΟΑΤΚΙ. Τόση αδυναμία, τέτοια μπανανία. Αντί, επαναλαμβάνω, να βάζετε πρώτα την Ελλάδα, πρώτα τους Έλληνες, την ευημερία και κυρίως να λύσουμε το δημογραφικό, επήγεστε για άλλα. Και έγινε μπανανία. Ξέρετε κάτι, κύριε Πρωθυπουργέ, και επιμένω σε αυτό. Και θα συνεχίσει να είναι μπανανία. Διότι έρχεται το ελληνικό κράτος και βραβεύει με το βραβείο, λέει, του Ιδρύματος UNESCO Μερίλια Μερκούρη, η κυρία Μενδώνη, τους αβορίγες στην Αυστραλία. Και έχουμε Έλληνες στη Μέση Ανατολή, στη Μεγάλη Ελλάδα της Ιταλίας, στα Σκόπια, στην πόλη, στην Κωνσταντινούπολη και δεν τους βραβεύετε και δεν μιλάτε για αυτούς. Οι αβορίγες στην Αυστραλία βραβεύονται. Αυτό σημαίνει μπανανία και όχι προστασία της ελληνικής πολιτισμικής πολιτιστικής παραδόσεως. Για μια Ελλάδα ισχυρή πολιτισμικά, πολιτιστικά, οικονομικά, γεωστρατηγικά, μία είναι η λύση και έχει ονοματεπώνυμο. Ελληνική λύση με σχέδιο πρόγραμμα για να προχωρήσει ο τόπος μπροστά. Αλλιώς πηγαίνουμε σε αδιέξοδα και αυτό θα το πληρώσουν τα παιδιά που είναι εκεί πάνω, όχι εμείς. Αυτοί απλά θα μας θυμούνται εδώ.